Εντάξει, παιδιά. Σήμερα θα παίξουμε αυτό το Tower. Και άμα θέλετε να κάνω κι άλλα βίντεο με Tower που θα κάνω, απλά τα διαλέγω έτσι τυχαία, πάω που να είναι και διαλέγω Towers. Λίγο βλακεία μου φαίνεται, αλλά τέλος πάντων. Άμα θέλετε να κάνω κι άλλα βίντεο με Towers, απλά γράψτε μου σχόλιο τι Towers θέλετε να κάνω, που έχετε παίξει κι εσείς. Λοιπόν, το βρήκα και είπα να το παίξω. Ωραίο φαινόταν να παίξω, αλλά... Ναι, sorry φίλε μου, προσπάθησες να μου κάνεις troll, αλλά δεν τα κατάφερες. Ωραίο μου φαινόταν να παίξω, αλλά εδώ δεν φαίνεται τώρα. Τι έχει κι άλλο? Αλλά ακόμα δεν ξεκίνησα. Δεν μου φαίνεται ωραίο. Πιο ωραία ήταν τα άλλα. Τι είναι αυτό τώρα? Να πάμε. Εντάξει, μου φαίνεται ότι είναι πάρα πολύ καλά. Όχι τόσο πολύ. Απλά έχει λίγο πιο πολύ κάτσε. Δεν βλέπω τίποτα. Ναι, οκ. Okay. Και σου λέει νικάς και χάνεις. Ή θα χάσω. Wii, let's go. Τι κάνω τώρα? Wii. Ξανά. Ωραία. Αμέ. Πιστεύω μετά θα γίνει πιο δύσκολο. Οπα. What? Πού το παίρνω αυτό που μου είπε τώρα? Γιατί κολλάει? Αυτό γιατί μου το έβγαλε τώρα? Γιατί κολλάει θα ήθελα να μάθω. Βασικά γιατί κολλάει θέλω να μάθω. Τι είναι αυτά πάλι? Α, έτσι πρέπει να το κάνω. Όχι. Απλά έτσι το έκανα αυτός. Όχι, όχι. Είχα 3 τέτοια που μπορούσα να κάνω revive. Οκ, τουλάχιστον κάναμε revive. Και δείτε εδώ που έχουμε φτάσει. Τώρα το ξανακάνω από την αρχή. Ναι, το ξέρεις ότι... καλά εντάξει. Νομίζω ότι θα πέσω πάνω στην μπανάνα και μετά θα μου κάνει τρόλα. Καλά εντάξει. Αυτά τα towers. Να δω ποιος τα παίζει κάθε μέρα, κάθε νύχτα, κάθε πρωί, κάθε μεσημέρι, κάθε μεσάνυχτα. Δηλαδή απορώ τι ωραία έχουν αυτά τα towers. Ένα tower είναι που πρέπει να το φτάσει μέχρι στο τέλος. Θα έπεφτα. Ωραία. Ωραία. Χάσω. Let's go. Ξανά το ίδιο. Ωραία, πάμε. Του βγάζω και πολύ δύσκολα, αλλά είναι λίγο δύσκολο. Οκ. Συγχαρητήρια. Τουλάχιστον το βάλανε κάτω και δεν το βάλανε να πέφτεις με κάτω-κάτω. Κάνεις δύναμη έτσι. Πάει δύναμη. Τι νίκησα? Σου λέει πέφτω κάτω. Νίκησα. What? Τόσο γρήγορα. Αλλά δεν ήταν τόσο δύσκολο. Sorry, κάνω βίντεο. What? Μπορώ να πάρω αυτό. Collect.
Oh my god. Α, είχα και αυτό. Δεν το ξέρω. What? Wow, τι είναι αυτό. Admin. Όχι, ευχαριστώ. Ζητήσω. Μπορώ να σε πάρω. Το ξέρω. Ναι, αλλά χάνω την άλλη. Δεν πειράζει. Σε ένα... Μπορώ να πάρω και σένα. Γεια σου, κοριτσάκι. Όχι, δεν έπεσα. Δεν έπεσα, λέμε. Σταμάτα. Δεν βρήκα σέλινο τώρα. Δεν έπεσα, σου λέω. Τι δεν καταλαβαίνεις ότι σου λέω. Δεν έπεσα. Όχι. Γεια σας, παιδιά. Τι κάνει καλέ. Τι κάνει ακριβώς. Excuse me. Τι κάνεις, κορίτσι μου. Σ' αρέσει τώρα αυτό, όχι, πες μου. Έλα εδώ. Έλα εδώ, δεν θα σου κάνω κάτι. Έλα εδώ, δεν θα σου φάω. Μας κάνει τώρα. Εντάξει, δεν ήταν και πολύ. Είναι η πρώτη μου φορά που κερδίζω ένα tower. Δεν έχω ξανακερδίσει ένα tower. Μόνο κάποιες φορές, άλλες φορές. Και εγώ τώρα θα φύγω και θα ξαναπάω. Τέλος πάντων. Bye παιδιά, θα τα πούμε σε άλλο Troll Tower και να μου πείτε στα σχόλια τι tower θέλετε να κάνω. Bye!